Γιατί το 50% των αρχικών θέσεων εργασίας κινδυνεύει να εξαφανιστεί μέχρι το 2030. Επειδή η τεχνητή νοημοσύνη δεν έρχεται για το μέλλον. Είναι ήδη εδώ. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό για σένα? Να τι γίνεται. Η τεχνητή νοημοσύνη κινείται γρήγορα, και έως και οι μισές αρχικές θέσεις εργασίας στην τεχνολογία, τα οικονομικά, τη νομική και τις συμβουλευτικές υπηρεσίες θα μπορούσαν να εξαφανιστούν μέχρι το 2030. Ρόλοι όπως οι junior προγραμματιστές, οι βοηθοί δικηγόρων και η εισαγωγή δεδομένων. Οι πρώτοι που θα κοπούν. Το πρόβλημα: χρειάζεσαι εμπειρία για να προσληφθείς, αλλά οι δουλειές που σου δίνουν εμπειρία εξαφανίζονται. Λοιπόν, τι κάνεις? Επικεντρώσου σε αυτά που η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να κάνει. Σκέψου δημιουργικότητα, κριτική σκέψη, ενσυναίσθηση. Αναβάθμισε τις δεξιότητές σου, μάθε εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης και να είσαι ευέλικτος. Το μέλλον ανήκει σε αυτούς που προσαρμόζονται, οπότε μείνε σε εγρήγορση και μην αφήσεις τα ρομπότ να σε αφήσουν πίσω.